Γεια σας παιδιά, σήμερα τραβάμε αυτό το βίντεο, είναι σαν έκτακτο βίντεο. Απλά δείτε. Ο προορισμός είναι, πώς είναι ο προορισμός? Αγίες Παρασκευές. Αγίες Παρασκευές. Στις Αγίες Παρασκευές πάμε σήμερα. Και είναι κοντά μια μισή ώρα δρόμος. Και πάω σε βλάβη με τον παπά μου. Τώρα απλά παρακολουθήστε. Τώρα έπιασε ο παπάς το τηλέφωνο και μιλάει. Α, που είναι αριστερά. Μιλάει για τη δουλειά. Α, για Καστέλι, ναι. Α, καλώς. Και έχει εμπόδια, έχει πράγματα τέτοια, όχι. Ψηλό δεν έχει κοντά. Κοντό δεν έχει κανένα. Έψαχνα εγώ, αλλά δεν. Καλώς. Έλα. Δικός! Συνήθως το κεφάλι. Ναι. Έλα. Ναι, δεν έχει φτάσει. Κι εγώ πάω κάτω, ναι. Πάρτε το τηλέφωνο γιατί δεν τους έχει φτάξει πια. Άχι την απόκρυψη, Α, εντάξει, το αλλεργείο. Για ποιο, για να κόψει? Α, εντάξει, τον παίρνω εγώ, καλώς. Α, καλώς, εντάξει. Είμαι, εντάξει. Κακό, το P27 είναι 2 πόστες, όχι 4 που σου είπανε, λέει. Γιατί με πήρε, ναι, γιατί με πήρε ο Κουρινάκης τηλέφωνο και του λέω πάρε το Λιάκο, του λέω αυτός είναι εκεί πέρα. Α, και μου λέει δεν έχετε κλείσει. Πώς δεν έχετε κλείσει, εγώ του λέω μιλάω μαζί του. Ναι, είναι λέει 2 πόστες, ένα μπαίνει λέει μέσα, κάτι έτσι μαλακίες που λέγε. Βρε,
ένας πρέσος και ο άλλος ανάπαυση. Δεν είμαστε καν σε στρατιώτη. Δεν είμαστε καν σε στρατό. Εδώ. Πολύ πετρέλαιο. Κάνω τη μέση το χαρμένο. Βλέπουμε να το αφήνουμε στην άκρη να φεύγουμε με τα αγροτικό μετά. Τι κάνεις Άρχισε ο Λιάκος με το αγροτικό, σου κάνω μετάγγιση. Θα πάρουμε με το αγροτικό. Θα το πάρουμε όλο όμως, θα το κάνουμε πάει σε λίγο πιο πέρα αυτό. Δεν γίνεται. Γίνεται. Γιατί αυτή η τρόπα κατεβάζει χιλιόμετρα. Έχει παραπάνω το μισό δρόμο. Ναι. Αλλά μας αφήσει έχεις και πρόβλημα, Είσαι μία ώρα, μία μισή ώρα από κάτω να τρομπάρεις. Γιατί το τρομπάκι το έχει από κάτω. Όχι, δεν είναι Isuzu. Αυτό είναι το Isuzu. Αυτό το έχει από πάνω. Λάθος. Ποιο το αγροτικό? Ναι, άλλα το έχουν από πάνω, άλλα το έχουν από κάτω το τρομπάκι. Το Ranger του πατέρα μου δεν μας άφησε από πετρέλαιο. Το Ranger, μπλε. Τι κάναμε, βάλαμε μια κανίστρα, το έβαλε μπροστά, έκανε μόνο. Άμα το ξεκολλώσει με σχέσεις, κάνει, αλλά... Όχι, αμέσως, τα λόγω. Αυτός όση ώρα βάζαμε πετρέλαιο, άνοιξε το διακόπτη μόνο. Και μετά που το τελειώσαμε, που το είπαμε εντάξει, τάκ. Το έβαλε μπροστά, του λέω φύγει γρήγορα στο δεσνάρι. Το δικό μου δεν ξέρω αν μ' αφήσει, αν μπαίνει μπροστά μετά. Και τα ίδια. Ξέχασα λίγο να βάλω Έτσι, η μαλακία του τροπάκι που κάνει τσε, το μιτσό. Πες Νίκο, μπορεί να είναι και ο μόνος γερανός που ανάβουν τα φωτάκια του πάει μέσα. Αυτά, στα όργανα.